Σήμερα θα παίξουμε Roblox, ένα horror game που μου είπαν οι φίλοι μου να δοκιμάσω και θέλω να το παίξω μαζί σας. Δεν φαίνεται τρομακτικό καθόλου. Τι κάνω? Μην με κυνηγάει κανατέρα. Κάτσε. Όχι save zone. Για να γράφει save zone κάτι θα με κυνηγάει. Να το. Αχ, τι είναι αυτή η μαλακία. Θέλω την έκρη. Οκ. Αν δεν μπορέσουμε να τις τερματίσουμε θα κάνουμε και part 2. Να το πάλι. Ρε, τι ποντικάρα είναι αυτό? Ποντικάρα βασικά. Να φύγω. Εγώ νόμιζα ότι θα έχει κανένα jumpscare και κάτι τέτοιο. Αλλά δεν έχει. Εμένα οι φίλοι μου είπαν πως είναι τρομακτικό. Δεν βλέπω κάπου το τρομακτικό. Όχι ρε φίλε. Έχω βρει ένα τέτοιο, ένα κτηρίο. Όχι ρε. Βλέπετε δεν είμαι πολύ καλός. I only got green and yellow kid. The number which number μάλλον εννοεί. Δεν έχω κάτι σαν ζώνη να έρχεται. Άρα δεν με έχει βρει το ποτέ. Α, το πράσινο κλειδί. Αν ανέβω εδώ πάνω τι θα γίνει? Άμε pancake. Α, εδώ είναι full creepy. Φεύγω. Βοήθεια, δεν πάω εκεί. Όχι. Πού είναι το ποντίκι? Να το. Κλείστηκα. Μπορώ να το περάσω? Όχι, δεν μπορώ. Αυτό το κλειδί μένει και δεν χρειάζεται να ξαναπάω εκεί. Θα ψάξω για την πράσινη κλειδαριά είναι. Έχω βρει και ένα άλλο σαν τέτοιο παιχνίδι που λέει Escape the Baby, κάπως έτσι νομίζω. Είναι σαν το ποντίκι σε κυνηγάει, αλλά θα κυνηγάει ένα μωρό. Για κάποιο λόγο. Από σας θέλω μόνο να κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Ανά η έξοδο. Για να γίνουμε έστω σαν τους διάσημους YouTubers. Όχι ρε φίλε, έρχεται. Δεν θα βρω ποτέ την πράσινη κλειδαριά. Ό,τι και αυτό με μυρίζει. Τι είναι αυτό που λέτε φέρει? Έχει και chapter 2. Πού είναι η πράσινη κλειδαριά ρε φίλε? Πράσινη κλειδαριά. Δεν έχω δει για Δεν έχω δει για πολλή ώρα το ποντίκι. Τι έγινε?
All digit code. Okay. 2, 4, 8, 2. Όχι. 3, 8. Όχι. 3, 8, 4, 2. Σωστό. Ναι. Το έκανα. Δεν με κυνηγάει κάτι εδώ πέρα, έτσι. Όχι, δεν είναι τύρι. Δεν με κυνηγάει τίποτα, Κοίτα λίγο πως από μακριά μοιάζει φουλ με τύρι. Να. Το κοκκίνο κλειδί. Και έχουμε ένα τυρί, μία μπλα. Μου εμφανιστήκαν. Δεν μπορώ. Θυμάμαι που είναι το κόκκινο κλειδί που μπαίνει. Εντάξει, είμαστε τυχεροί, ο ποντικός δεν κυνηγάει εμάς. Όχι, λάθος. Αχ, τρέμει φουλ η οθόνη, αυτό σημαίνει πως κάπου εδώ θα είναι. Από εδώ ήμασταν. Πρέπει να βρω λίγο την αντιέξοδο. Άρα ναι, κάπου από εδώ ήμασταν. Εδώ ήταν το πράσινο. Εδώ να το. Ναι ρε φίλε. Αλλά για να το κάνω αυτό πρέπει να πάω να ξανακάνω το πράσινο νομίζω. Ναι, αλλιώς δεν κάνει. Πάμε πάλι για το πράσινο. Τι είναι αυτό? Γιατί μας έβγαλε εδώ? Τι είναι αυτό? Τελικά ούτως φαίνεται, δεν είναι. Φαίνεται λίγο creepy. Νιώθω πως κάτι με κυνηγάει εδώ πέρα. Και δεν θέλω. Τέλος το κάνω αυτό. Άμα πέσω εδώ θα κάνω. Αυτό θα πάρει λίγη ωρίτσα. Πείτε μου τι παιχνίδι θέλετε να κάνω. Roblox, Brawl Stars και τέτοια. Τυρί, και τώρα πώς φεύγω? Ναι. Το μπλε κλειδί. Come on ladies, come on ladies. £1 please. £1 please. Τι πού είναι? Δεν είναι γιατί σε μένα. Αυτό είναι το κόκκινο, όχι. Είχε λίγο πιο καλά γραφικά, θα ήταν creepy. Αλλά το κομπίτι δεν τρέχει. Δεν τρέχει. Τρέχει απλώς έρνει. Μπορώ να γίνω
το ποντίκι. Αλλά δεν έχω αρκετά Robux. Σε λίγο. I don't know what I'm doing. Έτσι. Όμως τι με σημαίνει. Το θέμα είναι πού είναι το μπλε κλειδί. Έρχεται από εδώ κάποιες λατίνες. Ελπίζω να μην το βίντεο. Where is the Pluto? Ναι. Πάμε πάλι απ' την αρχή. Όχι την αρχή. Πάμε πάλι απ' την αρχή. The cave. Μπισκοτούλης. Το ποντίκι θέλει να πάει τον που ήταν. Ποιος θυμάται που ήταν η σκάλα για να ανέβουμε πάνω. In the cave. Up the ladder in the room to the right. Άρα εκεί που είχαμε πάει και είπε πως ήταν λίγο τρομακτικό εκείνο το μέρος. Είναι. Όπου κι αν πάω θα έχει αυτό το ποντίκι. Λες και να μυρίζεται. Δεν έβλεπα ρε φίλε. Όχι! Το προσπάνω. Το λέμε complete the game. Κίτρινο κλειδί και τώρα ψάχνουμε το μπλε. Έχω κάνει αφαιρείο. How are you? Η Pepsi. Θα ανοίξει το μπλε. Η καλύτερη απάντηση. What does the blue key do? Open the blue door. I don't know. Where is the cave? Αυτή δεν μου πούν το cave. Όχι, δεν μου πούν. Πού είναι το λάτζο?
Where is the ladder? Είναι ακόμα έξω. Ναι. Νομίζω εκλογίστηκε. Έλα, πάμε ρε φίλε. Κάτσε το 38. Mom, out your iron. Doesn't move it. Έκανα κουβάτα. Για κόβει. Έκανα κουβάτα. Πάμε πίσω στο παιχνίδι. Ρε φίλε, πού είναι η μπλε πόρτα? Όχι, ξέρω που είναι η μπλε πόρτα. Πού είναι η σκάλα, μήπως εδώ κάτω? Δεν μπορείς να δεις. Και η κόκκινη πόρτα δεν είναι το πλάνο. Πού είναι η μπλε ρε φίλε? Where is the ladder? Ναι. Πάω λίγο πάλι εδώ μέσα. Δες, πάω. Τώρα δεν μπορώ να ξαναφρέσεις το τέτοιο. Θέλω στο Roblox να ξαναπάνω πάνω. Έγραψα προς ένα what are you doing bro και μου είπε και φάγα μπάνω. Αν μου βάλω μπλε και κίτρινο και πράσινο δεν μιλάω. Jeez, δαρά. Θέλω να πατήσουμε να δει το βίντεο. Τσάντα και subscribe. Αυτό το πράγμα θα έρθει στον ύπνο σου.